Και τώρα το σχόλιο της εβδομάδας από τον Βασίλη Ιωάννου. Φίλες και φίλοι, οι καταγγελίες σπουδαστών της Ακαδημίας Εμπορικού Ναυτικού Υπήρου που είδαν το φως της δημοσιότητας αναφορικά με τις απαράδεκτες συνθήκες διαβίωσης τους εν μέσω μάλιστα χειμώνα και πανδημίας ήταν μια γερή γροθιά στο στομάχι των αρμόδιων του Υπουργείου Ναυτιλίας αλλά και των τοπικών μας παραγόντων. Το νερό είναι παγωμένο, οι σωληνώσεις στάζουν, οι τουαλέτες και οι διάδρομοι υπερχυλίζουν από βρώμικα νερά και ακαθαρσίες. Είμαστε σε τραγική κατάσταση. Δεν υπάρχει ζεστό νερό γιατί έχει χαλάσει και ο θερμοσύφωνας. Βάζουμε το αερόθερμο και δεν λειτουργεί. Υπάρχει οδηγία, η θέρμανση να λειτουργεί μόνο 8 με 10 το βράδυ. Αυτά είναι μόνο μερικά από τα όσα τρίτοκοσμικά συμβαίνουν στις εγκαταστάσεις μιας δημόσιας σχολής στην οποία διαμένουν και φοιτούν μερικές εκατοντάδες αγοριών και κουριτσιών τα οποία έχουν τη φιλοδοξία να αποτελέσουν τα αυριανά στελέχη της ελληνικής ναυτιλίας. Όλα αυτά η διοίκηση της Ακαδημίας αναγνωρίζει ότι συμβαίνουν και τα αποδίδει στην ελλιπή συντήρηση των υποδομών και στη μειωμένη χρηματοδότηση, πετώντας ουσιαστικά τον μπαλάκι των ευθυνών στο αρμόδιο Υπουργείο Ναυτιλίας, το οποίο κοφεύει παρά τις συνεχείς οχλήσεις. Το ερώτημα είναι, οι τοπικοί φορείς και παράγοντες, που ασφαλώς γνώριζαν το μέγεθος των προβλημάτων, σε ποιες ενέργειες έχουν προβεί τα τελευταία χρόνια, ώστε να βελτιωθεί αυτή η τραγική κατάσταση? Και το σημαντικότερο όλων, τώρα που τα διαχρονικά προβλήματα της σχολής πήραν αυτή την πανελλήνια δημοσιότητα, τι προτίθενται να κάνουν? Θα μείνουν μόνο στις διαπιστώσεις και στα λόγια κατανόησης και συμπαράστασης? Φίλες και φίλοι, τα λειτουργικά προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι κτηριακές εγκαταστάσεις της ΑΕΝ λόγω κυρίως παλαιότητας δεν είναι ούτε τωρινά ούτε κρυφά. Θυμίζω για όσους θέλουν να ξεχνούν ότι το Δεκέμβριο του 2019 ο Υπουργός Ναυτιλίας κ. Πλακιωτάκης είχε επισκεφτεί την ΑΕΝ Υπήρου και μετά την καθιερωμένη ξενάγησή του στις εγκαταστάσεις της σχολής παρουσία όλων των πολιτικών παραγόντων της περιοχής είχε δηλώσει: οι υποδομές της ΑΕΝ δεν χρειάζονται απλά βελτίωση αλλά σοβαρή παρέμβαση, και συμπλήρωσε: η συγκεκριμένη Ακαδημία έχει τεράστιες δυνατότητες και προοπτικές, γι' αυτό είμαστε αποφασισμένοι να δώσουμε λύσεις στα προβλήματα που διαπιστώσαμε το συντομότερο δυνατόν, παρακάπτοντας γραφειοκρατικές διαδικασίες. Τα ίδια ακριβώς δήλωσε και ένα χρόνο μετά, σε συνάντηση που πραγματοποιήθηκε στο Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής με τον βουλευτή του νομού μας, τον κύριο Στέργιο Γιαννάκη, στην οποία μάλιστα ήταν παρόν και ο Διευθυντής της Ακαδημίας Εμπορικού Ναυτικού, κύριος Παντελής Κίκυρης. Και πάλι υπήρξε δέσμευση για την αναβάθμιση των κτηριακών εγκαταστάσεων και του ηλεκτρομηχανολογικού εξοπλισμού της σχολής. Άρα, φίλες και φίλοι, όλοι τα γνώριζαν. Χωρίς όμως μέχρι σήμερα να έχει γίνει το παραμικρό. Ούτε το αρμόδιο Υπουργείο, το οποίο φαίνεται να ξεχνάει εύκολα τις δεσμεύσεις του, ούτε φυσικά οι τοπικοί παράγοντες, οι οποίοι είχαν την υποχρέωση να παρακολουθούν από κοντά το θέμα και να πιέζουν ώστε να γίνουν πράξη οι υποσχέσεις. Δυστυχώς για μια ακόμη φορά η κυβέρνηση αποδεικνύει μεν το μειωμένο ενδιαφέρον για τις συνθήκες σπουδών και διαβίωσης στο σύνολο της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, καθώς φίλες και φίλοι υπάρχουν καταγγελίες και από φοιτητικές εστίες και από άλλους χώρους ότι συμβαίνουν παρόμοια περιστατικά, όμως και οι τοπικοί πολιτικοί μας εκπρόσωποι με την παθητική έως και αδιάφορη συμπεριφορά τους μάλλον δεν θέλουν να γίνουν πιεστικοί για να μην δυσαρεστήσουν τους κυβερνητικούς αξιωματούχους. Θα πρέπει όμως να γνωρίζουν και οι μεν και οι δε ότι τον τελευταίο λόγο τον έχουν οι πολίτες που διαθέτουν και μνήμη και κρίση. Και στην κατάλληλη στιγμή θα δώσουν σε όλους την πρέπουσα απάντηση. Καλή σας μέρα.